Society στον Ελευκό 213-0708-777. Και αυτή η θαυμάσια μέρα με λίγη διακριτική παγωνιά και εξαιρετική ηλιοφάνεια. Είχα μόλις σηκωθεί και απολάμβανα τον καφέ φίλτρου με γεύση βανίλια όταν μου ήρθε η παλαβή ιδέα να ετοιμαστώ για τη δουλειά, και μάλιστα ήταν τόσο επίμονη ώστε σχεδόν κουνήθηκα πάνω στην καρέκλα έτοιμος να σταθώ όρθιος. Δουλειά όμως δεν είχα. Τους τελευταίους 9 μήνες από τον περασμένο χειμώνα καθόμουν άνεργος στο σπίτι. Είχα απολυθεί και τα πρωινά τα περνούσα διαβάζοντας. Προς τι λοιπόν αυτή η παλαβή ιδέα? Έβαλα το ένα πόδι πάνω στο άλλο, συγκεκριμένα το δεξί στο αριστερό. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πάντα προτιμούσα το δεξί πάνω στο αριστερό και όχι το ανάποδο. Και συνέχισα την ανάγνωση του βιβλίου. Ήταν «Ο Μέτρη και η Μαργαρίτα» του Μιχαήλ Μπουλγκάκοφ. Του Νίκου Καραγιώργου. «Κάτω από τη φωτιά η μουσική». Εκδόσεις Γαβριλίδης.